Γεια σε όλους. Σήμερα θα παίξουμε λίγο Minecraft στο Mineplex. Επειδή Mineplex, γι' αυτό. Και ακολουθήστε μας στο Instagram. Θα το αφήσω στο description. Okay. Θα το αφήσω στο description. Και τέτοιο. Και άμα θέλετε να με κάνετε add. Ναι. Skywars. Πούντο. Όχι το Skywars. Sensitivity είναι πολύ τέτοιο. Πολύ γρήγορα. Skywars, Survival Games, Mob Arena, Bomb, Turn War. Να το. Settings. Touch. Καλέ ζέλη ρέμισε. Και μιλάω στο σκύλο μου. Άμα δεν το έχετε πάρει είδηση. Σκυλίτσα μου. Coming soon, ok. Τι έχει εδώ κάτω? Τίποτα. Έχει τίποτα άλλο? Όχι. Όσο κάνω σαν κέικ. Wow! Τζουμ. Και δεν μπορώ να... Εδώ. Έλα. Εδώ. Παρκούρ. Παρκούρ. Okay. Τι είμαι, blue ή red? Είμαι red. Και θα αλλάξω blue, δεν μου αρέσει το red. Πού πάμε? It's building time. Το κόλπο σε αυτά τα game modes είναι να κάνεις build μέχρι πάνω και πάνω. Μέχρι να φτάσεις στο top και να κάνεις snipe τους άλλους. Ρία. Τι ωραία, τι καλά, έλα. Ουα! What? Oh my god. Σκάξεις κάτι, δεν θα κάνω καν το κόλπο μου. Bitch. Έλα. Αχ, παιδιά, θα μιλάω και πολύ. Συγγνώμη, γιατί θα κάνω και concentrate. Δεν το έκανα εγώ αυτό, άστο. Έλα. Ωραία. Έλα ρε μαλάκα, τόσο καλό aim έχουνε. The fuck? Okay. Κανένα place blocks. Έλα. Γρήγορα. Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Ρε με κοροϊδεύεις. Εντάξει.
Έλα ρε φίλε. Δεν ξέρω τι γίνεται. Έτσι. Κοίτα εδώ. Κοίτα. Έχεις κάτι. Πάμε στο hub. Να! Κοίτα, μας σκοτώνουνε. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Αλλά πάμε hub. Τελεία hub. Skywars. Δεν μου αρέσει το Skywars. Micro Battles. Τι είναι αυτό? Oh! Green. Πάμε green. Γιατί Παναθηναϊκός είμαι. Λέει εκεί. Team selection. Come on. Θέλω να είμαι green. Δεν θέλω να είμαι blue. Έλα. Εντάξει, μπρος. Turn to hub. Click on NPC. Είμαι ο μόνος εδώ πέρα το μεταξύ. Worker. Πάμε Archer. Archer. Τιτανικός! Πάμε στο hub γιατί δεν είναι κανένας εδώ πέρα. Λοιπόν. Oh, what? What? Oh, βρήκα glitch. Oh. Zoom, ανέβα. Ανέβα. Α, δεν πρέπει. Και κάτι, ας παίξουμε λίγο. Bomb. Nope. Mob Arena, Survival Games. Ας παίξουμε λίγο Skywars. Πού είναι το Skywars? Skywars Solo. Mod. Whatever. Συγγνώμη αν ακούτε λίγο τη σκυλίτσα. Κάνει zoom. Ακούστε λίγο, ακούστε. Έλα, κατέβα. Καλά, με τρόμαξες. Okay. Well. Πότε κάνουμε spectate. Chicken farmer είναι για αυτός. Little Kelly.
Σοβαρά τώρα. The fuck? Diamonds. Δεν καταλαβαίνω πως πρέπει να πάρεις τα diamonds εδώ πέρα. Βάλε με μέσα σου. What? Αυτός ο τύπος χακάρει. Χακάρει αυτός. Χακάρει ρε μαλάκα. Άσε με. Χακάρει αυτός. Να το να. Κοίτα εδώ, άσε με πω. Πετάει, να, πετάει. Κάσε με. Πετάει, να. Και αυτός ο τύπος χακάρει εδώ πέρα. Να το να, πετάει. Μπορείς να τον δεις να πετάει. Μπορείς να σπάσει blocks. Να το να πετάει. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Συγγνώμη που άμα βαρθήκατε. Δεν σας αγνοώ. Και αυτό ήταν το βίντεο. Και τώρα goodbye.